κορμό. Το πόδι ακολουθεί μια σπιράλ. Τώρα και τα δύο πόδια στηρίζουν το κορμί που περιστρέφεται γύρω από τον άξονά του εξαιτίας της κίνησης του αριστερού ποδιού. Τώρα πάλι το αριστερό πόδι παίρνει πρωτοβουλία και οδηγεί όλο το κορμί σε μια κίνηση προς τα αριστερά μας στο χώρο. Τώρα τα δύο πόδια αλλάζουν τις θέσεις τους. Μία αγγίζει το ένα το έδαφος, μία το άλλο. Και τώρα πέφτει όλος κάτω. Όλο το σώμα. Όλα τα πόδια και τα χέρια και το κεφάλι και οι ώμοι και οι γοφοί πέφτουν κάτω. Και τώρα ξανασηκώνεται. Κάνει περιστροφή για τα πόδια και πέφτει κάτω. Πέφτει κάτω. Έχει πέσει κάτω, κυρίες και κύριοι.